Ξέρεις ποια είναι τα ψηλά γράμματα σε μια ασφάλεια υγείας? Αυτά που όταν τη χρειαστείς θα κάνουν τη διαφορά. Εξαίρεση προϋπαρχουσών παθήσεων. Όταν έχεις μία πάθηση ήδη, μια ασφαλιστική εταιρεία μπορεί να μην σε καλύψει ή να σου δώσει μια πολύ μεγάλη περίοδο αναμονής. Η λύση: ασφαλίσου όσο γίνεται πιο νωρίς. Δεύτερον, ποιος σε καθοδηγεί? Ένας αποκλειστική συνεργασία ασφαλιστικός σύμβουλος θα ταιριάξει εσένα στο πρόγραμμά του. Ενώ ένας ανεξάρτητος σύμβουλος θα βρει το πρόγραμμα που ταιριάζει σε σένα. Και φτάσαμε στο τρίτο, στην απαλλαγή. Ετήσια ή ανανοσηλεία? Στην ετήσια την πληρώνεις μια φορά και όχι ανανοσηλεία. Βέβαια, υπάρχουν τρόποι να μην την πληρώσεις και καθόλου. Τέταρτον, αποκατάσταση. Υπάρχουν πολλά προγράμματα υγείας τα οποία δεν καλύπτουν την αποκατάσταση μετά από ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Και αυτή μπορεί να γίνει οικονομικά δυσβάσταχτη. Ενώ υπάρχουν προγράμματα τα οποία την καλύπτουν και βελτιώνουν την ποιότητα ζωής. Πέμπτον, είναι το συμβόλαιο στις πραγματικές σου ανάγκες ή πληρώνεις ακριβά για καλύψεις που δεν χρειάζεσαι? Ένα σωστό συμβόλαιο υγείας πρέπει να καλύπτει τις ανάγκες σου χωρίς υπερβολές και χωρίς κενά και να είναι value for money. Θες να μάθεις αν η ασφαλεία υγείας σου αξίζει τα λεφτά της? Ρώτα με.